Τα γαμίσαμε σήμερα, φίλε. Βέβαια και τούτο μου και τούτο μου. Και το τούτο σου, ναι. Τσάι, χρυσέ μου. Οι άλλοι έχουν πάθει την πλάκα τους. Κοιτάξτε τι κάνει η Μαξί. Κοιτάξτε με προφίλ άλλους ψαράδες. Δεν ξέρω να ψαρεύουν, δεν ξέρω. Έχουν πάθει την πλάκα τους οι άλλοι, μας κοιτάνε. Έχουν πάθει κεφαλικό. Θα έρθουν εδώ, θα μας βρίσουνε σε λίγο. Στίβαχα μωρέ. Γυαλίζει. Είναι καλή. Μου βρέξες στο τηλέφωνο. Συγγνώμη, δεν θα ξαναγίνει. Έχει το λόγο μου. Στη συλλογή. Τέλος. Πέντε και 2-7. Άρα Τα γαμίσαμε. μείναμε από δόλωμα. Εδώ είμαστε. Ωραία είμαστε. Οι μεγαλύτεροι ψαράδες.